Λοιπόν, είπαμε πως τελειώνουμε πάντα με τέχνης. Ο λόγος για μια νέα ελληνική ταινία δράσης. Short Fuse το όνομα. Δεν ξέρω αν έχουμε έτοιμο και το τρέιλερ να το δούμε πριν μιλήσουμε με τους συντελεστές. Ανοίξτε την πόρτα! Το ίδιο πράγμα θα γίνεται συνέχεια! Στις κατάθες από μένα! Έφερα ένα δέμα και τι μου κάνεις? Το δέμα ήταν για σένα, Άρη. Πες το αμάξι σου και ξεκινά. Εντυπωσιακές εικόνες, δράσεις. Δεν έχουμε συνηθίσει ελληνικές ταινίες δράση, η αλήθεια είναι. Και φέτος είχαμε αν είναι ακριβή παραγωγή, τι είναι. Θα μας τα πούνε οι συντελεστές. Λοιπόν, μαζί μας έχουμε τους δύο νεότατους σκηνοθέτες, Κώστα Σκύφτα και Ανδρέα Λαμπρόπουλο. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Και θα τον διακρίνατε και στα πλάνα, έναν από τους ηθοποιούς, τον Τάσο Νούσια. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο βετεράνος είναι και ο βετεράνος. Ας είμαστε κι εμείς βετεράνοι. Εντάξει, έχουμε μια ηλικιακή ισορροπία λοιπόν σε αυτό το τραπέζι. Να αφήσουμε τους νέους και τους βετεράνους. Λοιπόν, short fuse, μικρό φυτίλι, έτσι. Ναι. Τι ακριβώς είναι? Καλά, αυτό το συγκεκριμένο είναι έκφραση στα αγγλικά που είναι κάποιος ο οποίος είναι πολύ οξύθυμος και ουσιαστικά περιγράφει τον πρωταγωνιστή της ταινίας, ο οποίος είναι ένας πολύ οξύθυμος άνθρωπος και δουλεύει σαν courier και κάποιος που δεν ξέρει ποιος του βάζει μια βόμβα και προσπαθεί να δει ποιος την έβαλε και ταυτόχρονα να επιβιώσει από αυτό το πράγμα. Και τη βόμβα ουσιαστικά του κουβαλάει πάνω του. Και την έχει δεμένη πάνω του, ναι, αυτό είναι το κόνσεπτ. Είναι λίγο speed. Είναι λίγο speed, είναι με λίγο. Με τον Γιάννου Ρίβς εννοώ. Crank, είναι λίγο show, είναι λίγο πολλές. Θέλαμε να κάνουμε μια ταινία που θα μοιάζει πολύ με τις ταινίες που έχουμε αγαπήσει, που έχουμε μεγαλώσει από μικρά παιδιά, που ήταν το όνειρό μας ουσιαστικά. Από 80s, από 90s. Εντάξει, Ανδρέα, τώρα αυτό φαντάζομαι πολύ δύσκολο, γιατί μιλάμε για άνισα μεγέθη, δηλαδή χολιγουδιανές παραγωγές. Πολύ δύσκολο. Να συγκριθούν με μια ελληνική και δεν ξέρω πώς θα γίνει τώρα αυτό. Ήταν αρκετά δύσκολο, μας πήρε και πολύ καιρό. Τη δουλέψαμε πάρα πολύ και στο μοντάζ. Και βγάλαμε το καλύτερο αποτέλεσμα με τα λιγοστά μέσα που είχαμε να δουλέψουμε εδώ στην Ελλάδα. Απλά ναι, ήταν οι ταινίες δράση που πιστεύαμε και thriller και τα λοιπά που ήταν αυτές που μεγαλώσαμε και μας αντιπροσωπεύανε και επειδή θέλαμε να δοκιμάσουμε να κάνουμε αυτό το εγχείρημα, είδαμε ότι προφανώς δεν έχουμε το ίδιο budget με τα χολιγουδιανές ταινίες, αλλά είδαμε πώς μπορούμε να πάρουμε ας πούμε, την ουσία του θέματος και να δούμε πώς θα το κάνουμε και ελπίζω ότι καταφέραμε και κάναμε αυτό που θέλαμε. Τάσο, έχει ξαναπαίξει σε ταινίες? Σε ταινίες δράσης, όχι. Νομίζω δεν έχουμε πολλές στην Ελλάδα. Δεν έχουν γίνει, όχι. Νομίζω ότι είναι η πρώτη ακέραια, καθαρή απόπειρα ταινίας δράσης. Νομίζω φέτος. Του Τζέτζα φέτος. Του Τζέτζα, ναι, δεν την είδα. Ναι, πώς λεγότανε? Το Republic. Ναι. Εγώ δεν κατάφερα να τη δω. Σε θερινό τώρα. Σε θερινό. Αργότερα. Αλλά εντυπωσιάστηκα από τα παιδιά. Ποια είναι τα βασικά συστατικά λοιπόν για μια καλή ταινία για να σε πείσουν να θελήσεις να συμμετάσχεις σε αυτό το project? Καταρχάς το draft που λέμε εμείς, το σενάριο. Ότι παίρνεις ένα σενάριο το οποίο δραματουργικά είναι πολύ καλά στημένο, ομολογεί το ίδιο δράση δηλαδή, οπότε λες, αυτό πώς το κάνουμε τώρα εδώ. Όταν εμπλέκονται μέσα ειδικές δυνάμεις, εκρήξεις, κτίρια, τεράστια locations, κυνηγητά, λέω μία από τα ίδια θα είναι. Βλέπω μια ταινία μικρού μήκους των παιδιών, η οποία βραβεύτηκε στο φεστιβάλ Αργό, στο επωνομαζόμενο Bollywood. Και υπεύθυνη γι' αυτό είναι ο Τέριο Ντούκας, ο οποίος έρχεται από το Hollywood και πια μεσουρανούν αυτά τα παιδιά μαζί με τον Μπάρι τον Κασιδόκοστα, έχουν τη 1821, μεσουρανούν εκεί και στρατολογούν μια ομάδα νέων παιδιών που είναι ο Κώστας και ο Ανδρέας και τους εμπιστεύονται και λένε πάμε παιδιά, έχετε αποδείξει ότι μπορείτε να το κάνετε, να κάνουμε την πρώτη μεγάλου μήκους. Βλέπω το υπόλοιπο cast και λέω ένα και ένα δύο και ένα τρία τα κρατούμενα, αξίζει να το επιχειρήσουμε. Και γίνεται όντως μια δουλειά η οποία είναι εξαιρετική κατ' εμέ. Και δεν έχει να ζηλέψει
με τις ταινίες της έξω. Θα τη δείτε και θα καταλάβετε. Παρόλο που στην Απριλίου. Αμερική φεύγουν, διαλύουν αυτοκίνητα για πλάκα. Τα κάνουμε κι εμείς. Τις εκρήξεις που είπε, τις ειδικές δυνάμεις. Τα κάνουμε κι εμείς, τα κάνουμε κι εμείς. Δεν ζηλεύουμε πια. Είμαστε κι εμείς εκεί, σε αυτό το πάνθεον των action movie, οι οποίες είναι... Συγγνώμη, διαλύσατε αυτοκίνητα. Και αυτοκίνητα, κτίρια, Όπως μπορούσαμε. ανθρώπους. Μερικά μπορούσαμε ψηφιακά, ας πούμε, ανάλογα. Είδαμε τι μπορούμε να κάνουμε με το budget που έχουμε και είτε με εφέ, είτε με εκρήξεις τις οποίες τραβάγαμε με σκοινιά, ας πούμε, τους χαρακτήρες. Είχαμε στάση. Βλέπω τα τρέιλερ. Είσαι λίγο τρομακτικό στην ταινία. Λίγο, ναι. Ο Αν Ανδρέας κάνετε ένα έχει κοντινό θα σκάσει δείτε και καλύτερα τη φάτσα εκεί. Και ο Ανδρέας με κουβαλάει, με φέρει. Ένα κοντινό εδώ. Ανδρέα, γιατί γελάς? Γελάω με το τρέιλερ που βλέπω. Εννοώ με την έννοια γελάω με τον Τάσο, γιατί έχει βγάλει ένα χαρακτήρα έτσι πολύ ακραίο. Δηλαδή είναι των άκρων. Δηλαδή θα πεθάνει στο γέλιο ή θα είσαι τελείως στην τζίτα να δεις τι θα γίνει μετά. Ναι, ο Τάσος παίζει ένας από τους βασικούς κακούς μας και εν τέλει καμία σχέση αυτό που κάναμε από το χαρτί. Το πήγε, ας πούμε, 10 βήματα πιο κάτω αυτό που κάναμε και βγήκε ο χαρακτήρας έτσι. Ήταν από τους αγαπημένους μας μία ή άλλη, αλλά βγήκε πολύ καλύτερος και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ένας ψυχοπαθής. Και πολύ τελείως. κινηματογραφικός χαρακτήρας βγήκε δηλαδή. Αντιπροσωπεύει- Κομπλιμέντο είναι αυτό. Αντιπροσωπεύει και λίγο Σας ευχαριστώ, παιδιά. τη χώρα που ζούμε Τα τον τελευταίο καλύτερα καιρό. λένε για σένα. Ναι, αγαπιόμαστε πια, γιατί δουλέψαμε πολύ. Είναι απέθαντος αυτός. Είναι ο Μίλτος και δεν πεθαίνει, δηλαδή είναι... Ναι. Αυτό μου θυμίζει λίγο Ταραντίνο. Είναι ταραντινική. παγόβουνο Η ταινία με κάνει. έχει ταραντινικά στοιχεία. Είναι και στο φορμάτ του, στην εικόνα δηλαδή, αλλά και στο βηματισμό της. Και στο χιούμορ, αυτό το εξωτερικές, το ιδιαίτερο χιούμορ. Με αυτούς τους ήρωες οι οποίοι είναι πάντα μεθοριακοί. Ναι, νομίζω ότι έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σ' αρέσει να κάνεις διαφορετικά πράγματα, δηλαδή από τη μία αρχαία τραγωδία, από την άλλη ταινία δράσης? Φυσικά, φυσικά. Αυτός είναι και ο στόχος. Ηθοποιός με αυτό πρέπει να βασανίζεται, με την μεταμόρφωσή του και με τη διείσδυση σε δουλειές οι οποίες μπορούν να έχουν ένα αποτέλεσμα, να τις εμπιστευτεί και να βουτήξει και να ρισκάρει και ο ίδιος για αυτό. Έτσι. Ναι, νομίζω αυτό είναι. Αυτό είναι η δουλειά. Ο πυρήνας της δουλειάς είναι αυτό, να μπορέσεις να κάνεις τις αλλαγές, τα δέρματα να αλλάξεις, σαν το φίδι, χωρίς να εγκλωβίζεις. Είχες επικίνδυνες σκηνές, χρειάστηκες πασκαντέρ. Είχα, Ή δεν προέβλεπε η παραγωγή. μία που έκανα την έκανα μόνος μου. Αλλά χωρίς σκηνή, χωρίς τίποτα. Πήδαγα μόνος μου πίσω. Ενώ συνήθως τραβιόμαστε. Όχι, ήταν εκεί στο εργοστάσιο νομίζω. Μετά την έκρηξη. Μια έκρηξη που έπρεπε να τον παρασύρει οστικό κύμα. Το οποίο δεν είχαμε οστικό κύμα, αλλά αυτό έπρεπε να το κάνουμε. Πήγα να τον δέσουμε, να τον τραβήξουμε πίσω. Λέει όχι, δεν θέλω τίποτα. Και τι έκανε, το ξέφτηκε μόνος του. Έκανε κάτι περίεργα εκεί με τη μέση. Όχι, εντάξει. Και εν τέλει βγήκε πάρα πολύ καλά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε ας πούμε, να διαλέξουμε και όπως καντέρ Έλληνες για να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και οπότε το κοιτάγαμε, το βλέπαμε, το συζητάγαμε και το βγάζαμε. Κάνει μου αρέτο που κάνει. Από ό,τι καταλαβαίνετε, δεν τα κάνει μόνο Tom Cruise ότι αυτά. θέλει να δείξει την μπλούζα του. Πολύ καλή. Κάνει μου αρέ, εννοώ έτσι βλέπω. Ναι, φλίκερ. Κάνει φλίκερινγκ το πουκάμισό μου. Τώρα γιατί να έχει τη θέλει. Λαμπαδιάζω. Εντάξει, ωραία. Πότε βγαίνετε στους κινηματογράφους ή βγήκατε? Βγαίνουμε. 21 Απριλίου. Ναι, βγαίνουμε 21 Απριλίου σε 27 νομίζω κινηματογράφους σε όλη την Ελλάδα. Η διανομή τώρα είναι από τη Village. Και η 19 Απριλίου είναι η πρεμιέρα. Ακόμη δεν ξέρουμε που θα γίνει, θα γίνει στο. Εντάξει, έχουμε μέρες, έχουμε ένα ελπίζουμε απλά να αρέσει στον ακόμα. κόσμο. Εγώ θέλω να ρωτήσω Βεβαίως. για το μοντάζ που είπατε και οι δύο ότι δίνει λύσεις. Ναι. Και το δεύτερο, το δικό σας συναίσθημα με την τόσο σύντομη μετάβαση από ταινία μικρού μήκους που έλεγε ο Τάσος σε μια μεγάλου μήκους και δράσεις μάλιστα. Απλά ήθελα να πω τίποτα, ότι αυτό με τη μικρού μήκος ότι πήγαμε στη μεγάλη, εντάξει λέμε αφού έχουμε κάνει ξέρω εγώ 5-6, πάμε να κάνουμε τη μεγάλη και τελικά καμία σχέση η εμπειρία, δηλαδή ήταν υπερπολπλάσιο αυτό που είχαμε. Οπότε στην αρχή, μέχρι να πάρουμε λίγο το κολλάι, το ότι είχαμε πολύ καλούς ηθοποιούς οι οποίοι ήταν χρόνια στο χώρο και έπρεπε να μας εμπιστευτούν και εμάς, ήταν και αυτό ένα πράγμα που το μαθαίναμε στην πορεία. Το ότι ήταν η ταινία δράσης, επειδή είχαμε βγάλει κάποια μικρού μήκους, είχαμε κάνει κάποια τεστάκια, αλλά θέλαμε να δοκιμάσουμε και καινούργια πράγματα που δεν είχαμε δοκιμάσει. Οπότε πολλές φορές, επειδή είχαμε ας πούμε, τα εφέ σαν σύμμαχό μας, λέγαμε θα το κάνουμε αυτό, ξέραμε περίπου πώς θα το βγάλουμε με εφέ. Απλά έπρεπε να το δούμε μετά στο μοντάζ όλο αυτό το πράγμα για να δούμε πώς θα δέσει, να κάνουμε
κάνουμε πολύ πιο γρήγορα cuts για να βγει το εφέ μας και να βγει ότι είναι όντως πιστευτό αυτό για να μπορούμε να συγκριθούμε, ας πούμε, με ξένες ταινίες όσο μπορούμε. Αντρέα. Ουσιαστικά, εγώ αυτό που κατάλαβα, καταρχάς το μοντάζ ξεκίνησε σαν κάτι πολύ πιεστικό για μένα να το κάνω. Μετά άρχισα να. Κάνεις και το μοντάζ δηλαδή. Ναι, κάναμε το μοντάζ. Όλα βασικά μόνοι μας τα έχουμε κάνει. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο industry από πίσω. Είμαστε. Δηλαδή το μοντάζ το αγάπησα με το καιρό. Ήμουνα πόσο, 1,5 χρόνο τουλάχιστον. Μετά το δεύτερο χρόνο. Κλεισμένος με τα μωράκι και πάταγα κουμπιά. Τερίδα είχα καταντήσει. Και το πρώτο κάτι είναι πάντα χάλια και το ξέρεις και δεν καταλαβαίνεις τι γίνεται και μετά πρέπει να περάσει αρκετός καιρός και να κάνεις κι άλλα κι άλλα κι άλλα. Δηλαδή και εμείς συνειδητοποιήσαμε ουσιαστικά πώς μπορείς να έχεις το απολύτως ωφέλιμο πλάνο για κάθε σκηνή, ας πούμε. Αυτό, δηλαδή. Θα το δούμε και θα σας πούμε μετά. Ναι. Ωραία. Εντάξει, δεν λέμε τίποτα. Εμείς θα ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Επίλογος από τον Τάσο. Επίλογο, να μας εμπιστευτεί ο κόσμος και να έρθει να δει το πρώτο action thriller movie που έχει γίνει στην Ελλάδα. Το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Και οφείλουμε να σαπορτάρουμε δουλειές οι οποίες μπαίνουν στην αγορά για πρώτη φορά με αυτόν τον τρόπο και έρχονται από νέο κόσμο. Και έρχονται από νέο κόσμο πολυτάλαντο, με πολύ μεράκι και πολλή δουλειά πίσω τους. Και εμείς είμαστε εδώ μεγαλύτεροι να κάνουμε κι εμείς, αντί για τον Tom Cruise, να κάνουμε τα εφέ μόνοι μας, να κάνουμε τα jumps μόνοι μας. Στον αέρα μόνοι γιατί μας. δεν υπολοιπόμαστε. Ναι. Απλά Και θέλουμε το υπάρχει stage πάντα να αναπτυχθούμε. Οπότε έτσι, το. λοιπόν, Δόθηκε η ευκαιρία στον Τάσο Νούσιο. Να είστε καλά. Νούσια. Σε άλλαξα λίγο. Ναι, ναι. Λοιπόν, Καλό τάξιδι ταινία, καλή αρχή. Να είστε καλά.